να μην είμαστε πάντα επίοικείς με τον εαυτό μας. Ούτε από την άλλη μεριά να είμαστε πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας. Αυτή την ισορροπία θα την γνωρίσουμε και θα την μάθουμε και θα την καταλάβουμε πάντα ζώντας με άλλους. Στην Αγία Γραφή λέγεται να αγαπήσεις τον πλησιόν σου ως σε αυτόν. Τι γίνεται όμως αν δεν αγαπάς τον εαυτό σου, πώς να αγαπάς και να μην συγχέεις με τον εγωισμό? Στην πράξη θα τα καταλάβει κανείς αυτά. Στην πράξη όλα αυτά είναι πρακτική εξάσκηση. Θέλεις να δείξεις ότι αγαπάς τον άλλον, δείξ' το. Με 1002 τρόπους καθημερινούς. Με αυτά που θα του πεις, με αυτά που θα κλείσεις το στόμα σου και δεν θα τα πεις, με όλα αυτά δείχνεις την αγάπη σου. Και αυτή η αγάπη αλλάζει τον κόσμο. Και σιγά σιγά κάνοντας αυτή την πρακτική εξάσκηση αγάπης προς τους άλλους, μαθαίνεις να αγαπάς και τον εαυτό σου. Γιατί σιγά σιγά προσπαθώντας να αγαπήσουμε τους άλλους, κάνοντας αγώνα να αγαπήσουμε τους άλλους, βλέποντας όχι μόνο τα στραβά και τα κακά που έχουν, αλλά και πόσα καλά έχουν, μαθαίνοντας να παραβλέπουμε τα κακά των άλλων και να βλέπουμε τα καλά τους και να τους αγαπάμε ταυτόχρονα, γυμναζόμαστε και εμείς στο να βλέπουμε το καλό. Αλλάζουμε και εμείς. Κάνοντας το καλό στον άλλον, ωφελούμε και τον εαυτό μας. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, όταν κάποιος παίρνει άρωμα να αλείψει κάποιον, πρώτα ευωδιάζει ο ίδιος και μετά ευωδιάζει ο άλλος. Γι' αυτό μας έχει πλάσει ο Θεός για να είμαστε μαζί, να μην είμαστε μόνοι μας. Η αγάπη είναι θεμέλιο και ρίζα του παντός. Και η αγάπη δεν είναι μονάχα στο γάμο, είναι παντού. Και στους φίλους και στα πρόσωπα που αγαπιόνται, ακόμα και τα ζώα που μπορείς να αγαπήσεις. Όλα αυτά σε μαθαίνουνε, σε γυμνάζουνε να γίνεσαι άνθρωπος καλύτερος, σωστός. Θα κάνουμε εξάσκηση λοιπόν πρακτική της αγάπης και θα δούμε πώς η αγάπη αλλάζει τα πάντα. Υπάρχει ένα κινηματογραφικό έργο πολύ ενδιαφέρον πάνω σε αυτό το θέμα. It is a wonderful life. Είναι μια υπέροχη ζωή του Φρανκ Κάπρα. Να το δείτε αυτό το έργο. Να το δείτε πολλές φορές. Είναι τρομερά απλό και είναι τρομερό το θέμα που θίγει. Η αγάπη σαν καθημερινός τρόπος ζωής. Και πώς αυτό επιδρά στους γύρω μας, στη γυναίκα, στα παιδιά, στους φίλους μας, στους συνεργάτες μας, στους υπαλλήλους μας, στα αφεντικά μας, χωρίς να το καταλαβαίνουμε εμείς. Αλλάζει τις ζωές των άλλων. Δεν αγαπάς τον εαυτό σου. Αν δεν τον αγαπούσες, δεν τον φρόντιζες τόσο, δεν θα τον έντυνες, δεν θα τον ετάιζες, δεν θα ξάπλωνες να ξεκουραστείς. Αγαπάμε τον εαυτό μας. Απλώς πολλές φορές τον αγαπάμε με λάθος τρόπο. Αλλά ζώντας και εξασκώντας κάθε μέρα την αγάπη με τους άλλους, θα μάθουμε να αγαπάμε και σωστά τον εαυτό μας. Να μην είμαστε πάντα επίοικείς με τον εαυτό μας. Ούτε από την άλλη μεριά να είμαστε πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας. Αυτή την ισορροπία θα την γνωρίσουμε και θα την μάθουμε και θα την καταλάβουμε πάντα ζώντας με άλλους. Όποιος ζει μόνος του, νομίζοντας ότι προσεύχεται περισσότερο και έχει κολλήσει στο ίντερνετ και βλέπει YouTube και βλέπει Facebook, αυτός δεν θα μάθει ποτέ να αγαπά τους άλλους και δεν θα μάθει ποτέ να αγαπά ούτε τον εαυτό του. Γιατί αυτός που κολλάει στο ίντερνετ, στο Facebook, στο YouTube και βλέπει το ένα μετά το άλλο, το ένα μετά το άλλο, το ένα μετά το άλλο, είναι σαν τον ναρκωμανή. Είναι ένα είδος, ζει μια ζωή με ναρκωτικό. Δεν πίνει ηρωίνη, δεν πίνει κοκαίνη, πίνει ίντερνετ. Αυτός δεν θα αγαπήσει ποτέ σωστά τον άλλον. Γιατί δεν ζει με τους άλλους. Ζει μέσα στη φαντασία του και ζει σε εικονικές
καταστάσεις. Ζει ένα μάτριξ, δεν ζει την πραγματικότητα. Θέλουμε λοιπόν να αγαπήσουμε τους άλλους και τον εαυτό μας, να βλέπουμε λιγότερο ίντερνετ, λιγότερο YouTube, ακόμα λιγότερο Facebook και ας είναι ευχάριστα και ωραία αυτά που βλέπουμε. Ευχάριστη και ωραία είναι και η ηρωίνη όταν τη χτυπάς. Αλλά μετά πάβεις να είσαι αυτός που ήσουν. Το ίδιο είναι και με το ίντερνετ. Είναι και αυτό ένα είδος ναρκωτικού. Αν δεν το κόψουμε, δεν θα αγαπήσουμε ποτέ κανέναν. Ούτε τον εαυτό μας, ούτε τους άλλους. Γι' αυτό είπα ότι η αγάπη είναι μια καθημερινή πρακτική εξάσκηση με τους άλλους. Ζούμε μαζί με τους άλλους. Όταν βλέπεις κάποιον απομονωμένο που είναι σε ένα δωμάτιο και λέει αυτή είναι η δουλειά μου ή έτσι διασκεδάζω, αυτός είναι για κλάματα. Είναι να τον εκλέσει. Και να λέει μα είμαι χαρούμενος, μα δεν νιώθω να μου λείπει κάτι. Ούτε ο ναρκωμανής νιώθει να του λείπει κάτι, αλλά ζητάει την επόμενη δόση. Γι' αυτό το μυαλό μας να μην είναι χαμένο, να μην χάνεται ούτε μέσα σε κανάλια, ούτε σε απομονώσεις. Να ζούμε στους άλλους, με τους άλλους, ακόμα και όταν είμαστε απομονωμένοι. Να θυμόμαστε τους άλλους, να προσευχόμαστε για τους άλλους, να παίρνουμε ένα τηλέφωνο, να ευχηθούμε σε κάποιον στη γιορτή του. Αλλά όχι μονάχα εικονικά και πραγματικά.